Documentation and filings and everything is included. Okay, documents for everything. Αυτό που βλέπετε πάνω είναι σκόνη τώρα από τη ζάχαρη που δουλεύουμε εδώ. What you see that it's a bit dirty is because of the sugar that we work here, so it's gonna be clean. Αυτό πλένεται και τρέχει όλο κάτω. It will be washed. Okay. Okay, чисто начало шекера. Okay. Spare parts for all of the machines. Резервни делови, добре. Με όλα τα Spare καρδιά parts. τους, όλα τα πάντα είναι εδώ. Spare parts and documents. Yes. Okay. Για 1 κιλό, για 2 κιλά, για 5 κιλά, για 10 κιλά. Okay. 1 to 5 and 10 liters, kilos. yes. Liters, yeah. Αυτή η μηχανή είναι ολοκαίρια, τα βλέπεις όλα μέσα. Μπορείς να δεις μέσα τη μηχανή εδώ. Have a closer look. Έχει μεγάλη σημασία τι βλέπεις. Είναι όλα καινούρια. Κοίταξε τα λάστιχά του. It's like brand new. Brand new, yeah. Όλα είναι καινούργια. Από εδώ, από εκεί. Δες τη μηχανή όλη. Μπορείς να μπεις μέσα εδώ, να βγάλεις φωτογραφίες. Okay, I will do. Όλη η γραμμή. Okay. Δεις. Σκόνη. Είναι η πιο σύγχρονη μηχανή που υπάρχει. Όλα PLC, όλα είναι. Okay, can you tell me in short terms the process, whole process, how it goes? Μπορείς να του περιγράψεις περίπου τη διαδικασία πώς μπαίνει βγαίνει το μπουκάλι από το πέτ στην ετικετέζα. Έλα τώρα να σου πω.